Και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στο αεροπλάνο των Ολυμπιακών Αερογραμμών. Δελόφωνο, παρακαλούμε να ενεργοποιήσετε το κινητό σας τηλέφωνο. Επίσης, από καλιά και όλες τις άλλες συσκευασίες θα χρησιμοποιούνται μόνο κάτω από το καθισμά σας. Ευχαριστώ. Ladies and gentlemen, welcome aboard the orbital for safety reasons, please deactivate your cellular cell phones. We also inform you that both cellular containers must be shown only under your seat. Thank you. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο κύριος Λίτης, κυρίες και το πλήρωμα σας καλωσορίζουν στη πτήση των Ολυμπιακών Αερογραμμών. Good afternoon, ladies and gentlemen. Captain FsRecorder welcome on Olympic Airlines. Κυρίες και κύριοι, το πλήρωμα της πτήσης βρίσκεται εδώ για την ασφάλειά σας και σας παρακαλούμε να παρακολουθήσετε την επιδείξη των σωστικών μέσων που ακολουθεί. Ladies and gentlemen, the cruise flight is for your safety. Please observe the following demonstration of the safety features. Σε περίπτωση αποσυμπίεσης, μάσκες που σας δείχνουμε θα πέσουν αυτόματα πάνω στο καθισμά σας. Πριν βοηθήσετε τους άλλους να δείξουν τη μάσκα προς τα κάτω. Εφαρμόστε στο στόμα και την πίτη, περνώντας πολλά στο κεφάλι σας και να φταίτε κανονικά. In case of decompression of mask will automatically break this about your seat. Before stepping out, put your mask facing downwards. Lift the mask over your nose and mouth. Keep the left part around the back of your head and breathe normally. Το σημείο σας βρίσκεται σε θήκη κατά το καθισμά σας. Αν χρειαστεί να το φορέσετε, περάστε τα χέρια ανάμεσα από τις ζώνες και το κεφάλι σας στο άνοιγμα της οσυρής. Τραβήξτε τις ζώνες προς τα κάτω και το πίσω μέρος του ξεπλέκει τελείως. Στήξτε τις ζώνες στη μέση σας, τραβώντας διάρκειες προς τα έξω. Σηκώστε το σωσίδι, στιγμή που εγκαταλείπετε το αεροπλάνο, τραβώντας μερίδα προς τα κάτω στις κόκκινες άκρες. Αν χρειαστεί να το σηκώσει περισσότερο, φυσήξτε μέσα στους σωλήνες. Your line is located underneath your seat. Take your seat straps to the strap and get head to the bed. Put the straps down so that the back closes completely. Adjust your waistband clean on the straps in natural motion. Inflate the button smallly in the aircraft by pushing the return down sharply. If necessary, you may disinflate the vest by blowing the tube. In addition to the καθισμάτων σας πιέζεται μια εκαταφασιάλη και σύγκριση στη μέση, για να τηλεύσει φυσικό στο πάνω μέρος της ζώνης και το άλλη άκρη προς τα έξω. The passengers just like push on into the bagging, the other attached to your waist, don't fasten, leave the other part of the bagging, and the other half. Σε περίπτωση ανάγκης, προτείνω να δείξει ένα μήκος διαδρόμου οδηγούς στις εξόδους, οι οποίες είναι δύο πόρτες στο μπροστινό τμήμα του αεροπλάνου, δύο πόρτες στο πίσω τμήμα και δύο παράθυρα έξοδες στη μέση πάνω από τα φτερά. Σε όλες τις εξόδους υπάρχουν κόκκινες ενδείξεις. In case of emergency, luminous lights along the eye, we should be way to the exit with time. Two doors at the front of the aircraft, two doors at the rear, and two wider exits in the center over the wings. All exits are marked red. Kindly pass by the connectivity to the θήκη μπροστά στο καθισμά σας. Παρακαλούμε να το διαβάσετε προσεκτικά. The safety of all passengers is posted in front of you. Please read carefully. Για λόγους ασφάλειας απαγορεύεται η χρήση ηλεκτρονικών συσκευών κατά την απογείωση και προσγείωση και παρακαλούμε να έχετε το κινητό σας τηλέφωνο απενεργοποιημένο καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης. For safety reasons, the use of all electronic devices not allowed to take off the landing. And please give your cellular phone deactivated while on board.
Κυρίες και κύριοι, σε λίγα λεπτά θα είμαστε έτοιμοι για την απογείωση. Βεβαιωθείτε σε ζώνη ασφαλείας στους παρεμμένους και των τοπικών στρατοπραγητικών. Οι πλάνες του ατυχήματός σας πρέπει να είναι στρατευμένοι, καθώς και το σχέδιο του παρατήρησης στο ανοιχτό. Οι αποσκευές δεν πρέπει να τονίσουν τη διέλευση στους διαδρόμους και τις εξόδους του αεροπλάνου. Το πράττισμα μέσα στο αεροπλάνο απαγορεύεται από τον νόμο. Ο υπεύθυνος πληρώματος των δρομοκυπητών και το πλήρωμα της προτέσει για ένα άνετο ταξίδι θα μας επιληπτήσει. Ladies and gentlemen, in a few minutes we shall be ready for takeoff. Please fasten your seatbelt and secure your tray table. Bring your seatbelt to clear right position and open your window seat. Your luggage is not obstructed here. Thanks to the aircraft. Smoking aircraft is prohibited by the law. Procedure coming to one of the crew will be pleased to assist you on board. We wish you a pleasant flight.